επόμενη μας ενότητα αφορά τις μέλισσες και την παραγωγή μεγιού μέσα στους αιώνες. Η σχέση του ανθρώπου με τις μέλισσες ξεκινά από τα προϊστορικά χρόνια και εξελίχθηκε μέσα από διαφορετικούς πολιτισμούς. Πώς αντιλαμβάνεστε εσείς αυτή τη διαχρονική σχέση και πώς έχει αλλάξει μέσα στα χρόνια? Οι μέλισσες πάντα ήταν κομμάτι στη ζωή του ανθρώπου, καθώς ως έντομο, ως ζώο, παράγουν μια σημαντική τροφή για τον άνθρωπο, το μέλι. Όταν ο άνθρωπος άρχισε να αντιλαμβάνεται τη σημασία των μελισσών, άρχισε πλέον να διατηρεί και τις μέλισσες πολύ κοντά στα σπίτια του. Για παράδειγμα, στη χώρα μας, σε πολλά χωριά, θα συναντήσετε σε αγροτικές κατοικίες, δηλαδή στους χώρους που έμεναν οι γεωργοί, μέρος των κτηρίων να αποτελεί τον λεγόμενο τσιβεστιώνα. Τι ήταν ο τσιβεστιώνας? Στην Κύπρο, πριν τις ξύλινες τετράγωνες κυψέλες, είχαμε τις στρογγυλές πύλινες κυψέλες, τα λεγόμενα τσιβέρτια. Είναι το παραδοσιακό κυπριακό δοχείο που μπαίναν οι μέλισσες. Οι μελισσοκόμοι χρησιμοποιούσαν τις μέλισσες βάζοντας τα τσιβέρτια το ένα πάνω από το άλλο και δημιουργούσαν τοίχους. Για αυτούς τους τοίχους, συνήθως ήταν ο τελευταίος τοίχος του σπιτιού, που πιθανόν να συνδεόταν και με την αποθήκη του σπιτιού. Άρα, βλέπετε ότι οι μέλισσες ήταν μέρος της κατοικίας του μελισσοκόμου ή του Γιώργου. Τα τελευταία χρόνια οι μέλισσες έχουν απομακρυνθεί από τα αστικά κέντρα. Δύσκολα θα εντοπίσουμε κυψέλες ή μέλισσες μέσα στις κατοικημένες περιοχές, καθώς ο κόσμος φοβάται ή πιθανόν να ανησυχούν για τσιμπήματα ή αλλεργίες. Πλέον οι μέλισσες είναι μέσα στους αγρούς. Θέλουμε τις μέλισσες μέσα στους αγρούς, μας βοηθούν και με την επικονίαση. Και αφήσαμε λίγο πίσω την παράδοση, κυρίως στον τρόπο που εκτρέφαμε τις μέλισσες. Έχουμε αφήσει πίσω το μαστολί, το τσιβέρτι, χρησιμοποιούμε πλέον τις κλασικές ξύλινες κυψέλες που θα συναντήσετε σε όλες τις ευρωπαϊκές χώρες. Εντάξει, οι κυψέλες τους αρχίσαν να εμφανίζονται στους μελισσοκόμους λίγο πριν από την εισβολή. Η ξύλινη κυψέλη ήρθε στην Κύπρο μέσα από το τμήμα Γεωργίας, το οποίο έκαμε εισαγωγή της κυψέλες από τη Ρόδο και ανέθεσε στα δημόσια έργα. Τα δημόσια έργα είναι υπηρεσίες του κράτους, να δημιουργήσει ξύλινες κυψέλες για να δώσει στους μελισσοκόμους για να αρχίσουν να αντικαθιστούν τα τσιβέρτια. Αυτό άρχισε να γίνεται πιθανόν λίγο πριν από την εισβολή. Το 82 όμως, που εμφανίστηκε η ασθένεια Βαρόα, ήρθε στη χώρα μας η Βαρόα, ήταν πλέον μονόδρομος η αλλαγή από το τσιβέρτι στην κυψέλη. Πρώτον, γιατί το τσιβέρτι ήταν πάρα πολύ μικρό και ο τρόπος που οι μέλισσες έχτισαν μέσα τα κεριά τους δεν ήταν εύκολο για το μελισσοκόμο να κάνει σωστή αντιμετώπιση του παθογόνου και το μελίσσι καταστραφόταν. Η κυψέλη όμως, επειδή όλα της τα μέρη είναι κινητά, μπορούσε ο μελισσοκόμος να κάνει σωστόν έλεγχο, να εντοπίσει το πρόβλημα της ασθένειας, να κάνει σωστή καταπολέμηση και με τον τρόπο να γλιτώσει το μελίσσι.